Στο λιμάνι δεν μπορεί να σταθεί ούτε μία βάρκα τώρα απ' έξω. Ούτε μία βάρκα. Τι να σας πω. Σε ένα λιμάνι επικίνδυνο που δεν εξυπηρετεί το σκοπό για τον οποίο κατασκευάστηκε, είναι αναγκασμένοι να ελιμενίζουν τα σκάφη τους οι ψαράδες του Κολυμπαρίου. Ο έντονος κυματισμός των τελευταίων ημερών ήρθε να αναδείξει την ακαταλληλότητά του. Έρχεται όλη η θάλασσα ζωντανή μέσα από το μπογάζι που λέμε εμείς οι ναυτικοί και μπαίνει μέσα και δημιουργεί κυματισμό. Το λιμάνι μας φιλοξενεί 5-6 τουριστικά πλοία και μεγάλα ελιευτικά. Αλλά λόγω τώρα του καιρού που λέει, στριμωχτήκαμε μέσα στο μικρό λιμανάκι, τα υπόλοιπα τα μεγάλα φύγανε και πήγανε σε καλά λιμάνια. Προσύνεμα, γιατί εδώ δεν στέκει κανένα. Θα σπάσουν τα σκάφη. Με την κατασκευή του νέου λιμανιού πριν από αρκετά χρόνια, άλλαξε η ροή των κυμάτων με αποτέλεσμα να εντείνεται και το πρόβλημα της διάβρωσης της ακτής του Κολυμπαρίου. Ένα λιμάνι φτιάξανε το οποίο είναι καλοκαιρινό. Όλα τα λεφτά πήγανε πεταμένα. Δεν υπάρχει λιμάνι στο Κολυμπάρι. Μπαίνουμε και βγαίνουμε, αλλά δεν μας παρέχει ασφάλεια το λιμάνι. Χρειάζεται και άλλο κονδύλι για να φτιάξει το λιμάνι. Υπάρχουν και άλλα λεφτά θέλουν. Λύση υπόσχεται να δώσει το έργο προστασίας της ακτής, το οποίο πρόσφατα εντάχθηκε στο επιχειρησιακό πρόγραμμα Αλίας με προϋπολογισμό 6 εκατομμύρια ευρώ. Θα μεγαλώσει η λιμνολεκάνη, θα αλλάξει η είσοδος του λιμανιού και θα μπουν και μπλόκια προκειμένου να προστατέψουν την παραλία. Τη μελέτη για την προστασία του λιμανιού του Κολυμπαρίου έχει εκπονήσει το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο.